Ονομάζομαι Καρολίνα Πελενδρίτου, είμαι από την Κύπρο, εδώ και 7 χρόνια μένω στην Ελλάδα και ασχολούμαι με το άθλημα της κολύμβησης. Η καριέρα μου ξεκίνησε στα 9 μου χρόνια. Να ταξιδεύω, να χαίρομαι, να απογοητεύομαι, να λυπάμαι, να προσπαθώ, αλλά όλο αυτό μου έδωσε πάρα πολλές εμπειρίες. Είχα την ευκαιρία να ταξιδέψω πάρα πολύ με την εθνική ομάδα και έτσι είχα και την ευκαιρία να πάρω πολλές και καινούργιες εμπειρίες που αυτό με βοήθησε πάρα πολύ σαν άνθρωπο αλλά ακόμη πιο πολύ σαν αθλήτρια. Στα 16 μου χρόνια ήρθα αντιμέτωπη με την πρώτη, ίσως και μεγαλύτερη πρόκληση της ζωής μου, που έπρεπε πλέον να αποδεχτώ το πρόβλημα της όρασής μου. Έχω πρόβλημα χαμηλής όρασης. Εντάχθηκα στην Παραολυμπιακή Επιτροπή και έφτασα τώρα σήμερα να είμαι 2 φορές χρυσή Παραολυμπιονίκης και 1 φορά χάλκινη. Τα ταξίδια μου έδωσαν με βοήθησαν μάλλον να καταλάβω ότι εκτός από τη δική μου χώρα ο άλλος κόσμος ζει διαφορετικά. Γνώρισα πολιτισμούς, γνώρισα νοοτροπίες, ανθρώπους. Τα ταξίδια θεωρώ ότι μου έδωσαν πολύ μεγάλη εμπειρία σαν άνθρωπο. Καταρχήν ξεκίνησα να ταξιδεύω πάρα πολύ μικρή για αγώνες στο εξωτερικό και η συναναστροφή μου με άλλους αθλητές και με γενικότερα άλλους ανθρώπους με έκαναν να ανταλλάξω απόψεις και μέσα από αυτό να γίνω πιο έμπειρη. Αλλά θεωρώ ότι όταν κάποιος έχει την επιλογή να ταξιδέψει είναι πολύ σημαντικό να το κάνει, γιατί επίσης εμένα με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί δεν κλείστηκα στο καβούκι μου. Παρόλο που είχα το πρόβλημα της όρασης που με δυσκόλευε πολύ και με δυσκολεύει στην καθημερινότητά μου, μου έδωσε την ευκαιρία να ταξιδέψω, να δω πράγματα και όταν βλέπεις πράγματα ανοίγουν τα μάτια σου, ανοίγουν οι οριζοντές σου και με μένα αυτό έγινε. Δεν μετανιώνω για αυτή μου την επιλογή. Η συμβουλή που θέλω να δώσω στους νέους ανθρώπους σήμερα είναι να έχουν στόχους, ενδεχομένως ψηλούς στόχους, να εργάζονται για αυτούς και να ξέρουν ότι κανένας δεν θα έρθει να τους φέρει στα χέρια ευκαιρίες. Πρέπει να ψάξουν, να βρουν ευκαιρίες. Αν μπορούν να ταξιδέψουν, να το κάνουν, γιατί χωρίς δουλειά δεν γίνεται τίποτα σήμερα. So be young and move.